κήπος. Σημαντικό για τον Άρη η διαχείριση της ανάσας στο Waters, καθώς λείπει ο backup point guard του Άρη εκεί ο Ξαδόπουλος. Φάουλ του Διαμαντίδη. Εδώ με τον White. Γενικότερα υπάρχουν πολύ σκληρές μάχες. Είναι πολύ physical το παιχνίδι στο ξεκίνημά του. Ο Άρης, έχοντας και τον ενθουσιασμό από τον κόσμο του, θέλει να μπει δυνατά στις φάσεις, να παίξει δυνατή άμυνα. Από την άλλη, οι παίκτες του Παναθηναϊκού αντιδρούν σε αυτό το παιχνίδι, θέλουν και αυτοί να είναι δυνατοί. Και έτσι μέχρι στιγμής έχουμε δει και δυνατές φάσεις αλλά και εκνευρισμό μεταξύ των παικτών. Σε λίγο μέσα ο Φεντέιν. Η διακοπή προφανώς ερμηνεύοντας εξ αποστάσεως έχει να κάνει με συνθήματα που ακούγονται από την κερκίδα. 18 στο πρώτο πεντάλεπτο αυτού του παιχνιδιού.